Ανάσταση Χριστού Θεασάμενη, προσκυνήσομεν Άγιον Κύριον Ιησούν των μόνον αναμάρτητων. Των σταυρών σου Χριστέ προσκυνούμεν, και την Αγία σου Ανάσταση υμνούμεν και δοξάζομεν. Σιγάρι Θεός ημών εκτός σου άλλον ουκ είδαμεν, το όνομά σου ονομάζομεν. Δεύτε πάντες οι πιστοί προσκυνήσομεν δι' του Χριστού Αγίαν Ανάσταση. Ιδού γαρ ήρθε δια του σταυρού χαρά εν όλο το κόσμο. Δια παντός ευλογούντες των Κύριων υμνούμεν την Ανάσταση αυτού. Σταυρών γαρ υπομείνας δι' ημάς, θανάτω θάνατον όλεσεν. Αναστάς ο Ιησούς από του τάφου καθώς προείπεν, έδωκεν ημίν την αιώνιον ζωήν και μέγα έλεος. Πανοσιολογιότατοι και εδεσιμότητοι πατέρες, αξιότιμων ακροατήριων, Χριστός Ανέστη. Δεν υπάρχει ωραιότερος αλλά και περιεκτικότερος χαιρετισμός, μήνυμα από αυτόν των χαιρετισμών και το μήνυμα της Αναστάσεως του Κυρίου. Αναχωρών εξ Αθηνών για να έρθω εις την Λάρισα να παρακολουθήσω σήμερα το πρώτο μέρος της ομιλίας του διακεκριμένου θεολόγου και εν Χριστώ αδερφού κυρίου Ελευθερίου Κουτσίδη, εχαιρέτησα το μακαριότατο και έλαβα την ευλογία του. Στην ερώτησή μου τι να μεταφέρω εκ μέρους του εις την Λάρισα, μου είπε το Χριστός Ανέστη. Δεν χρειάζεται, μου είπε, τίποτε άλλο, διότι ακριβώς αυτό είναι το θέμα της ομιλίας, δηλαδή ο Αναστάς Χριστός, ο οποίος είναι παρόν στην Αγία του Εκκλησία και ζητεί να αναστήσει τον σύγχρονο πεπτοκότα και νεκρών πνευματικά άνθρωπων. Πραγματικά η σκέψη αυτή δεν έφυγε καθόλου από το μυαλό μου και πιστεύω πως και εσείς, αφού παρακολουθήσετε την τόσο ενδιαφέρουσα και επίκαιρη ομιλία, να συμφωνήσετε ότι πράγματι χρειάζεται να αναστηθούμε, να γίνει προσωπική Ανάσταση στον καθένα. Αυτή όμως η Ανάσταση γίνεται μόνο αν προηγηθεί σταυρός, θάνατος και ταφή. Μόνον όταν σταυρωθεί και αποθάνει ο παλαιός άνθρωπος των παθών, της αμαρτίας, και ολόκληρος η ύπαρξής μας παραδοθεί στον Χριστόν, μόνον τότε γίνεται η εν Χριστώ Ανάστασής μας. Μέσα στην Εκκλησία του Χριστού πραγματοποιείται αυτό το μυστήριο του θανάτου και της Αναστάσεως, του θανάτου του παλαιού ανθρώπου και της Αναστάσεως του νέου εν Χριστώ ανθρώπου, του αληθούς χριστιανού. Δεν θα προλογίσω εις την ομιλία, διότι υπάρχει εισαγωγή εις το θέμα υπό του ιδίου του ομιλητού, αλλά μόνον θα τονίσω ότι ένα από τα πλέον σημαντικά και επίκαιρα θέματα τα οποία πρέπει να μην αγνοεί ο χριστιανός είναι η διδασκαλία της Ορθοδοξίας περί Εκκλησίας, για να δύναται εις τη συνέχεια να αντισταθεί εις των σύγχρονων εχθρών της Εκκλησίας, που είναι η σύγχρονη αίρεση του οικουμενισμού και ο οποίος αρνείται και καταργεί την Εκκλησία του Χριστού και την Ανάστασή του. Ο Χριστός όμως Ανέστη και ουδέποτε αποθνίστη. Η δε Εκκλησία του υπάρχει και επίλε άδου ου κατεσχίσους είναι αυτής. Παρακαλώ τον ευλογημότατον κύριον Ελευθέριον Κουτσίδη να ανέρθει στο βήμα. Ευχαριστώ. Αγία Τριάς ο Θεός, πρεσβείες της Θεοτόκου, του Αγίου Ενδόξου Προφήτου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Αποστόλων, Μαρτύρων, Ιεραρχών και Οσίων, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Σεβαστοί πατέρες και αδελφοί, ευλαβείς χριστιανοί της πόλεως Λαρίσης, πρώτον θέλω να ευχαριστήσουμε τον Εντριάδη Θεόν, να τον ευχαριστήσουμε εξ όλης καρδίας, διότι η χάρις του Παναγίου του Πνεύματος μας συνεκέντρωσε σήμερον Κυριακή των Μυροφόρων εις την αίθουσαν, εις των χώρων αυτών της αιθούσης, αυτής της αιθούσης, που συνήθως δεν δοξάζεται το όνομα του Θεού. Σε αυτόν τον χώρο λοιπόν που
πολλοί από εμάς εισερχόμεθα δια πρώτην φοράν, ας γίνει η εκδήλωση αυτή προς δόξαν Θεού. Ας τον παρακαλέσουμε πιο συγκεκριμένα να καταπέμψει την χάριν του Παναγίου του Πνεύματος, το οποίον όπου θέλει πνί, και να επισκιάσει και να φωτίσει τον ομιλητήν, ώστε να ομιλήσει κατά Θεόν, αλλά και να διανοίξει τα αυτιά του σώματος και της ψυχής όλων εδώ μέσα, διότι εάν δεν γίνει τούτο, τότε ο ομιλητής θα ομοιάζει με ένα κύμβαλον αλλαλάζων, οι δε πιστοί θα ακούσουν προς στιγμήν και μετά δεν θα αλλάξει τίποτα. Ο Λόγος του Θεού σεβαστών ακροατήριων, ο Λόγος του Θεού είτε τον κηρύττεις είτε τον ακούς, δεν είναι απλή διάλεξης, αλλά είναι είδος μυσταγωγίας, αφού δια του Λόγου του Θεού αναγεννόμεθα, οδηγούμεθα εις την πίστη. Ελεύθερα ο πιστός πορεύεται προς τον Θεόν. Ο Λόγος του Θεού, η αλήθεια, είναι φως, είναι η οδός προς τον Θεόν. Όταν ομιλούμε, όταν ακούμε τον Θείον Λόγον, υπογράφουμε συμβόλαιον ενώπιον του Θεού και υποσχόμεθα ο μεν ομιλητής να μη είπε η δική του σοφία, η οποία είναι μορία παρά το Θεό, αλλά να προσφέρει καθαρόν σύτων ουράνιων, ο οποίος θα σπαρεί στα ψυχάς των πιστών για να βλαστήσει και να καρποφορήσει. Υποσχόμαθα οι ακροατέ, δεν εξαιρώ τον εαυτόν μου, διότι πρώτα προς τον εαυτόν μου ομιλώ, είμαι και εγώ ακροατής. Να δεχθούμε λοιπόν τον Λόγο του Θεού, όχι εκ περιεργίας και προς στιγμήν, αλλά να προσφέρουμε νουν, καρδίαν και ψυχήν ως γη αγαθήν, για να βλαστήσει ο Λόγος του Θεού και εκατονταπλασίωνα καρπών φέρει. Σεβαστών ακροατήριων, αδελφοί και πατέρες, ως άνθρωπος σε τούτη τη στιγμή δεν αποκρύπτω ότι με διακατέχουν δύο συναισθήματα. Ζω δύο καταστάσεις. Πρώτον, αισθάνομαι μίαν εσωτερική χαρά, διότι με ελεεί ο Θεός να ομιλώ σήμερα σε ένα εκλεκτόν ακροατήριον, σε ακροατήριον της ιδιαιτέρας μου πατρίδος. Δεύτερον δε, ζω το βάρος του θέματος, το οποίον ανέλαβα να αναλύσω. Ένα θέμα το οποίον απαιτεί έναν Απόστολον Παύλον, απαιτεί έναν Ιερόν Χρυσόστομον ή έναν πνευματοφόρον, ένα χριστοφόρον άνθρωπον. Είναι αγκάστημεν όμως εκ των πραγμάτων να ανέλθουμε εις το βήμα και να ομιλήσουμε. Μας αναγκάζει πρώτον το γεγονός ότι οι χριστιανοί σήμερον αγνοούμε μεγάλας αληθείας της Ορθοδόξου χριστιανικής πίστεως. Αλλά και θεολόγοι και κληρικοί έχουμε σύγχυση εις ζωτικά θέματα της πίστεως. Ένα τέτοιο θέμα πίστεως είναι και το εκκλησιολογικόν. Ναι, όπως υπάρχει χριστολογικό δόγμα, το οποίο διδάσκει την θεολογία περί Χριστού, όπως υπάρχει σωτηριολογικών, όπως υπάρχει πρωτίστως τριαδολογικών, όπως υπάρχει εσχατολογικών κλπ. Υπάρχει και το εκκλησιολογικό δόγμα, το οποίο διδάσκει την ορθόδοξον διδασκαλία περί του μυστηρίου της Εκκλησίας. Δογματικές λοιπόν αλήθειες, των οποίων η παραχάραξη ομοιάζει, ή μάλλον αυτή η αλήθεια ομοιάζει προς κόρην οφθαλμού. Αλλά τι λέγω, και κάτι περισσότερο ακόμη από κόρην οφθαλμού είναι η δογματική αλήθεια, διότι εάν χάσω την κόρη του οφθαλμού μου θα μείνω τυφλός και δεν θα βλέπω τον κόσμο.
Μα αν χάσω τις αλήθειες τις δογματικές, τότε μένω τυφλός αιωνίως. Μας συνάγκασε επίσης το γεγονός ότι εδώ στην Λάρισαν ένας από τους διακεκριμένους κληρικούς της Μητροπόλεως, ο ιεροκήρυξ πατήρ Ιγνάτιος Μαδενλίδης, έθιξε κατά την περίοδο της Μεγάλης Τεσσαρακοστής τόσον από του βήματος της αιθούσης της Γέχα, όσον και από τον στυλών της εγκρίτου τοπικής εφημερίδος Ελευθερία, έθιξε, λέγω, ένα ουσιώδες και δογματικής φύσεως εκκλησιαστικών θέμα, δια το οποίο εγράψαμε και το οποίο πάλι θα αναλύσουμε. Όχι βεβαίως να αντιδικήσω, αλλά δια να πληροφορήσω περί της αληθείας επί του θέματος νέων και παλαιών, το οποίον από άλλους αγνοείται, από άλλους όμως παραποιείται. Δια να ομιλήσω όμως δια την διαφορά μεταξύ παλαιού και νέου, δια να αποδείξω ότι το ημερολογιακό θέμα είναι ουσιώδες εκκλησιαστικών και μάλιστα δογματικών, το οποίο συνδέεται με το δόγμα της εκκλησιολογίας, επιβάλλεται να έχουμε στοιχειώδη γνώση τι είναι εκκλησία και τι είναι η νεοφανής αίρεση του οικουμενισμού, και κατόπιν να καταδείξω πού προσκρούει, η ποια σχέση έχει των νέων γρηγοριανών ή παπικών ημερολόγιων με τον οικουμενισμό και γιατί δεν ακολουθείται υπό τις εκκλησίες των ΓΟΧ των νέων παπικών ημερολόγιων. Το θέμα λοιπόν, αδελφοί και πατέρες, είναι ποια η διδασκαλία της Ορθοδόξου Εκκλησίας δια το μυστήριον της Εκκλησίας, τι είναι Εκκλησία και τι είναι η αίρεση του οικουμενισμού. Πιο συγκεκριμένα, το θέμα σήμερα έχει τίτλον «Εισαγωγή εις την Ορθόδοξον Εκκλησιολογία και η αίρεση του οικουμενισμού». Το δεύτερο μέρος θα το ανακοινώσω στο τέλος, διότι θα πραγματοποιηθεί την προσεχή Κυριακή. Δηλαδή, θα προσπαθήσουμε με την χάριν του Θεού να γνωρίσουμε στοιχειοδός την Ορθόδοξον διδασκαλία περί του μυστηρίου της Εκκλησίας, τι είναι Εκκλησία δηλαδή και τι εννοούμε όταν ομολογούμε δια του συμβόλου της πίστεως πιστεύω εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν. Όλη η βάση και το θεμέλιο της πίστεως εδώ ευρίσκεται. Θεματοφύλαξ όλων των υπολείπων δογμάτων είναι η Εκκλησία, και όταν ορθά φρονώ περί Εκκλησίας, όλα τα υπόλοιπα είναι ευκολότερο να τα ακολουθήσω. Ένας επιπλέον σοβαρός λόγος που επελέγει αυτό το θέμα είναι το γεγονός ότι ακριβώς η ορθόδοξος διδασκαλία περί του μυστηρίου της Εκκλησίας πολεμείται και παραχαράσεται εις τα ημέρας μας από αυτήν ακριβώς την αίρεση του οικουμενισμού, η οποία αίρεση δεν έμεινε εκτός των τυχών της Ορθοδοξίας ή καλύτερον υπήν του πληρώματος της Ορθοδοξίας, αλλά εισήλθεν εντός των τυχών. Εδώ είναι όλο το πρόβλημα, διότι η αίρεση αυτή ως εκκλησιολογική αίρεση κηρύσσει αιρετικάς διδασκαλίας κατά της Εκκλησίας του Χριστού, και διότι αυτή ακριβώς η αίρεση έχει άμεσον σχέση με το νέο παπικών ημερολόγιον. Εκκλησία. Η λέξη εκκλησία, προερχομένη ετυμολογικώς από το ρήμα εκαλέω εκαλώ, σημαίνει στην αρχαία ελληνική γλώσσα την συνέλευση, την συνάφρηση των πολιτών κατόπιν προσκλήσεως των αρχόντων. Εμάς δεν θα μας απασχολήσει πώς ο ειδωλολατρικός κόσμος χρησιμοποίησε τον όρο Εκκλησία, αλλά πώς χρησιμοποιείται και τι εκφράζει στην Αγία Γραφή. Στην Παλαιά Διαθήκη η λέξη Εκκλησία σημαίνει την συνέλευση του Ισραήλ, των Ισραηλιτών δια την εκτέλεση των θρησκευτικών του καθηκόντων, αλλά σημαίνει και συναθρήσεις δια άλλους σκοπούς. Στην Καινή Διαθήκη ο όρος Εκκλησία
σημαίνει την σύναξη, συνάφρεση των χριστιανών. Κυρίως όμως φανερώνει την μίαν Αγίαν Καθολικήν Εκκλησίαν ή την απανταχού της οικουμένης Εκκλησίαν του Θεού. Και κατά τους πατέρας Εκκλησία σημαίνει το πάντας συγκαλείστε και ομού συνάγειν. Εκκλησία λοιπόν κατά τους πατέρας είναι η σύναξη και η σύγκληση όλων επί το αυτό. Ποιος είναι όμως στην Εκκλησία εκείνος ο οποίος καλεί και πέριξ του οποίου συγκαλούνται οι πιστοί? Αυτό θα δούμε. Εκκλησία λοιπόν, για να μην σας αφήσω κενών, ο Χριστός είναι εκείνος ο οποίος καλεί, ο άρχον του ουρανού και της γης, εκείνος καλεί, και κλειμένοι, προσκεκλημένοι είμεθα εμείς, τα πλάσματά του, το δημιούργημά του, ο άνθρωπος γενικά. Εκκλησία λοιπόν εισαγωγικός έτσι σημαίνει θεανθρώπινος κοινωνία, σημαίνει την πρόσκληση που κάνει ο Θεός προς τον άνθρωπον να έλθει αυτός πλησίον του, να επικοινωνήσει και να ενωθεί μαζί του, όπως ακριβώς λέγει ο Απόστολος Παύλος, κοινωνία Ιησού Χριστού του Κυρίου ημών. Εκκλησία λοιπόν, κοινωνία ένωσης Χριστού και πιστών. Αλλά ας είδουμε καλύτερα το θέμα Εκκλησία, δια να κατανοήσουμε, όσο βεβαίως κατανοείται, ως το κατεξοχήν μυστήριον που είναι. Αρχή και αποκάλυψης της Εκκλησίας. Η απαρχή της Εκκλησίας δεν ευρίσκεται εις τον κόσμον αυτόν. Η αρχή της δεν είναι ανθρώπινος, αλλά είναι θεία, ευρίσκεται εις τον Θεόν. Της επιγής όμως Εκκλησίας προηγείται μια άλλη Εκκλησία, η ενουρανής πνευματική Εκκλησία Θεού και αγγέλων. Θεού και αγγέλων. Αυτή είναι η πρώτη Εκκλησία. Πριν από τον άνθρωπο υπάρχει η Εκκλησία ως κοινωνία ουράνιος πνευματική. Αλλά και η επιγής Εκκλησία ως θεανθρωπίνη κοινωνία είναι προαιωνία. Πώς είναι προαιωνία? Η άπειρος του Θεού σοφία περιέλαβε προαιωνίως την Εκκλησίαν εις την Θείαν Βουλήν της, όπως υπήρχε εις τον εν τριάδη Θεόν η προαιώνιος βουλή να δημιουργήσει τον άνθρωπον, παράλληλα υπήρχε και στην προαιωνία αυτή βουλή και η ίδρυση της Εκκλησίας του επί της γης. Η Εκκλησία λοιπόν ξεκινά προαιωνίως εκ της Θείας Βουλής ως το αποκεκριμένον από τον αιώνων εν το Θεό μυστήριον, και αποκαλύπτεται πλήρως και εισέρχεται στην ιστορία δια της ενανθρωπίσεως του Λόγου του Θεού. Η Εκκλησία ως κοινωνία πνευματική του Θεού μετά των λογικών πλασμάτων αποκαλύπτεται και γίνεται πραγματικό της, ακολουθούσα, θα μου επιτραπεί το σχήμα του λόγου, 3 στάδια, τα οποία δεν είναι 3 διαφορετικές εκκλησίες, αλλά προόδος και αποκάλυψης της μιας και αδιαιρέτου Εκκλησίας του Θεού. Πρώτον στάδιο είναι, ως είπαμε, η ενουρανής πνευματική Εκκλησία, δηλαδή η Εκκλησία των Αγγέλων. Δεύτερο στάδιο, η φάση της Εκκλησίας είναι η Εκκλησία των πρωτοπλάστων, που θα ομιλήσουμε. Τρίτη φάση της Εκκλησίας είναι δια της ενανθρωπίσεως του Λόγου του Θεού τελειωθήσα Εκκλησία της Παλαιάς Διαθήκης και πλέον υπάρχουσα ως Εκκλησία Χριστού. Και περιμένει της Εκκλησίας των πνευματικών δυνάμεων. Τούτο μόνο λέγομεν, ότι αυτή συναισθήθη προκαταβολής κόσμου ή τη πρώτης δημιουργίας του ορατού κόσμου και υπήρχε ως
υπήρχε ως ουράνιος Ιερουσαλήμ. Αυτή είναι η Άνω Ιερουσαλήμ, με την οποία αργότερα συνεδέθηκε η επιγής. Ώστε οι άγγελοι αποτελούν την αρχή της Εκκλησίας ως πνευματικής ουρανίου Εκκλησίας, προς την οποία βραδύτερον ενώθη η επιγής Εκκλησία των ανθρώπων, ή αν θέλουμε καλύτερον επεξετάθη από τον ουρανόν εις την γη, όπως ακριβώς την είδε ο Άγιος Ιωάννης στην Αποκάλυψη, κατέβη εκ του ουρανού από του Θεού, ή όπως λέγει ο Άγιος Ειρηναίος, μετεφυτεύθη εκ του ουρανού εις την γη. Και έλαβε η πνευματική Εκκλησία, έλαβε και την αισθητή ύπαρξή της με την παρουσία του ανθρώπου επί της γης. Η Εκκλησία μας λοιπόν μεγαλύνει, δοξολογεί και ευχαριστεί τον Θεόν και δια των λόγων αυτών, διότι αρρήκτος, αδιασπάστος, ίνωσε τα επίγεια με τα επουράνια, και μίαν εκκλησίαν απετέλεσεν αγγέλων και ανθρώπων. Έτσι ψάλλει η Εκκλησία μας την ημέρα που τιμά τους Αγίους Αγγέλους. Στην 9η οδήν του κανόνος διαβάζουμε αυτά, ψάλλουμε αυτήν την αλήθεια. Η άπειρο σοφία και αγάπη του τριαδικού Θεού δια της δημιουργίας των πρωτοπλάστων επεκτείνει ή μεταφυτεύει ή κατεβάζει την Εκκλησία εκ των ουρανών στην γη, δια να περιλάβει στην θείαν κοινωνίαν. Πάντοτε Εκκλησία δεν μπορώ να ξεχάσω ότι είναι κοινωνία Θεού και ανθρώπου. Όχι μόνο τους πνευματικούς βεβαίως αγγέλους σε αυτήν την κοινωνία, αλλά και των κατοικών και ομοίωσιν πλασθέντα ανθρώπων. Τι σημαίνει δημιούργησε κατοικώνα και καθομοίωση των άνθρωπων? Το κατοικώνα ασφαλώς αναφέρεται στην πνευματική φύση του ανθρώπου και όχι την σωματική. Αναφέρεται στην ψυχή του ανθρώπου, αλλά και στα πνευματικά χαρίσματα τα οποία έδωκεν ο Θεός εις τους πρωτοπλάστους. Το καθομοίωση σημαίνει ότι ο άνθρωπος χρησιμοποιών ορθώς αυτά τα πνευματικά χαρίσματα θα καταστήσει την ψυχή του καθομοίωση του Θεού. Θα γίνει δηλαδή μικρός κατά χάριν Θεός. Ο Θεός δημιουργών των άνθρωπων κατ' εικόνα και ομοίωση δημιουργεί την επιγής εκκλησίαν του και τροποντινά επεκτείνει, μεταφυτεύει, κατεβάζει την εκκλησία των αγγέλων εις την γη. Καλών το νέο δημιούργημά του εις ενότητα και κοινωνίαν μετ' αυτού. Η εκκλησία όμως των πρωτοπλάστων ετραυματίστη με την παράβαση, με την πτώση των πρωτοπλάστων, και ο άνθρωπος αντί να βαδίσει, παρακολουθείτε στην οθόνη, ο πρώτος άνθρωπος αντί να βαδίσει την πορεία προς τον τριαδικών Θεόν και να φτάσει στο καθομοίωση, κάποια στιγμή με την παράβασή του ευρέθη στην αντίθετον θέση, εξόριστος από την Εδέμ, και μεταξύ Θεού και ανθρώπων απέκοψε την κοινωνία η παράβαση. Ο στίχος συναισθήθη η παράβαση, η αμαρτία, και η εκκλησία αυτή των πρωτοπλάστων ετραυματίστη, έπεσε κάτω εμάσουσα, αιματωμένη, και πλέον παραμένει ως τάλαινα ταλαιπωρός εκκλησία. Επειδή όμως ο άνθρωπος δεν έγινε κατά χάριν Θεός, ο Θεός που εδημιούργησε τον άνθρωπον για να γίνει Θεός, ο άνθρωπος μικρός κατά χάριν Θεός, δεν εγκαταλείπει. Δεν πειράζει. Πώς? Όχι. Παρακαλώ, αν υπάρχουν πατέρες, αν υπάρχουν χριστιανοί έξω, να περάσουν μέσα. Υπάρχουν θέσεις και χωράει όλους εδώ μέσα η αίθουσα,
και κανένας δεν χρειάζεται να μείνει έξω. Εδώ η αγάπη χωράει όλους. Όλους λοιπόν εδώ, τους θέλω εδώ όλους. Μας θέλει όχι εγώ, μας θέλει όλους ο Χριστός εδώ. Έγινε λοιπόν, επειδή λοιπόν ο άνθρωπος δεν έγινε Θεός, ο Θεός δεν παραιτείται από την προαιωνία του βουλή να σώσει τον άνθρωπο και να τον φέρει σε ενότητα και κοινωνία. Γι' αυτό γίνεται ο ίδιος ο Θεός άνθρωπος. Η Θεία Ενανθρώπισης είναι κατά τους πατέρες, κατά την Ορθόδοξα διδασκαλία, η αρχή της θεραπείας της Εκκλησίας των πρωτοπλάστων της Παλαιάς Διαθήκης, η οποία ετραυματίστη και εχωρίστη τροποντινά από τον Θεόν. Είναι το πρώτο στάδιο που ο Θεός αρχίζει να εργάζεται την αναδημιουργία, θα μπορούσα να πω, την επαναφορά του ανθρώπου εις το κατοικώνα, που ο οποίον ετραυματίστη, διότι με την παράβαση ετραυματίστη το κατοικώνα. Ο άνθρωπος, για να καταλάβετε, το υψηλότερο σημείο της απολίας δεν είναι ότι βγήκε απλώς από την Εδέμ, από τον Παράδεισον, αλλά ενώ επλάστη από τον Θεόν αθάνατος και προορίζεται να φτάσει στον τριαδικών Θεόν στο καθομοίωση, μεταξύ των άλλων που απόλεσε, που έχασε, ήταν και η αθανασία. Από τότε έγινε θνητός. Ο άνθρωπος επλάστη αθάνατος, και για να επανέλθει στην αθανασία χρειάστηκε να γίνει άνθρωπος ο Υιός και Λόγος του Θεού. Γι' αυτό λέμε ότι η αρχή της δημιουργίας της Αγίας του Εκκλησίας είναι η ενανθρώπιση του Λόγου, του Υιού και Λόγου του Θεού. Στο πρόσωπο δηλαδή του Χριστού μας έχουμε δύο φύσεις, την θείαν και την ανθρωπίνη, οι οποίες ενώθησαν πραγματικά, υποστατικά, όπως διδάσκει η Εκκλησία, πλην ασυγχύτως, ατρέπτος και αδιαιρέτος. Δεν επήλθε σύγχυση μεταξύ του Θεού, της Θείας φύσεως και της ανθρωπίνης. Έτσι διδάσκει η Εκκλησία μας και τονίζει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, ο κατεξοχήν δογματολόγος. Οι πατέρες μας λοιπόν διδάσκουν ότι εδώ στο μυστήριο της ενανθρωπίσεως ευρίσκεται η αρχή της ιδρύσεως της επιγής Εκκλησίας του Χριστού. Εδώ ευρίσκεται η αρχή της συμφιλιώσεως του αμαρτωλού ανθρώπου με του Παναγάθου Θεού. Η αρχή της καθάρσεως προς το καθομοίωση, προς ενότητα και κοινωνία του ανθρώπου μετά του Θεού. Στο μυστήριο λοιπόν της ενανθρωπίσεως θεμελιώνεται η αρχή της ιδρύσεως της Εκκλησίας του Χριστού. Το Ιερόν Ευαγγέλιον θεωρείται η επόμενη θεία ενέργεια με την οποία ο Θεός προσπαθεί, ενεργεί να βγάλει από το σκοτάδι τον άνθρωπο της αγνωσίας, από το σκότος το οποίο περιήλθε. Ο ήλιος αυτός δικαιοσύνης, και φως και ήλιος είναι αυτός καθεαυτόν ο Χριστός, εξαιρέτως το Ευαγγέλιόν του, η διδασκαλία του. Με την διδασκαλία του ο Χριστός ένα και μόνον επιδιώκει, όχι να αποκτήσει οπαδούς, αλλά να διαλύσει το σκότος. Και ο άνθρωπος, ο οποίος επλάστη υπ' αυτού λογικός και ελεύθερος, να δει την πλάνη, να δει την παράβαση, να έλθει στο φως και ελεύθερα να ακολουθήσει ο πίσω αυτού. Εδώ ιδιαίτερα σχολιάζουν οι πατέρες πόσο σέβεται ο Θεός των άνθρωπων. Για φανταστείτε το παιδί μας κάποια στιγμή όταν παρεκτρέπεται, πνιγόμαστε εμείς. Εγώ σε γέννησα, σε ανέθραψα, θυσιάστηκα για σένα και εσύ εκτρέπεσαι. Δεν το λέγει αυτό ο Θεός. Ο Θεός ήρθε στον τόπο της εξορίας και δεν ήρθε να αρπάξει τον άνθρωπο σαλάφυρό του. Όχι. Ήρθε και ελεύθερα τον καλεί, αφού πρώτα διαλύει το σκότος, την πλάνη, και του λέγει: πλάσμα μου,
δημιούργημά μου. Είδε την αλήθεια και σαν λογικός και ελεύθερος όπως εγώ σε δημιούργησα, αν θέλεις δεύτε ο πίσω μου, ως της θέλει ο πίσω μου ελθύν, απαρνησάς το εαυτόν και αράτω τον σταυρόν αυτού και ακολουθήτω με. Μεγάλο το μυστήριο του Ευαγγελίου, το οποίο δεν είναι απλή πληροφόρηση, αλλά μυσταγωγία, που παίρνει τον άνθρωπο από την οδόν της πλάνης και τον φέρνει στην οδόν της αληθείας και τον ενώνει με τον Θεό. Μα εδώ είναι το δεύτερο στάδιο της Εκκλησίας, που σημαίνει τι? Ενότητα και κοινωνία του πλάσματος μετά του δημιουργού Θεού. Το επόμενο στάδιο, η επόμενη θεία ενέργεια, είναι η σταυρική θυσία του Κυρίου μας. Στην σταυρική θυσία δεν έχουμε απλώς την άκραν ταπείνωση, αλλά ή την αποκορύφωση, όπως λέμε, της θείας αγάπης προς τον άνθρωπον, αλλά έχουμε κυρίως την ολοκλήρωση της απολυτρώσεως, η οποία επήγασε εκ του σταυρού, εκ του αίματος του Κυρίου, το οποίο εχύθη επάνω στον σταυρό. Ο σταυρός, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί και πατέρες, ο σταυρός του Κυρίου μας είναι Πάσχα. Είναι Πάσχα, είναι μετάβασης, είναι μετακίνησης, είναι πέρασμα από τον θάνατο στην ζωή. Αυτό σημαίνει Πάσχα. Και το Πάσχα δεν είναι μόνο η Ανάσταση, εκεί είναι η αποκορύφωση, είναι και στον σταυρό. Ο Αδάμ, με συγχωρείτε, η Εύα επλάστη από την πλευρά του Αδάμ. Η Εκκλησία, ποια Εκκλησία? Η ενότητα και κοινωνία του ανθρώπου με του Θεού. Η νέα Εύα λοιπόν, η Εκκλησία, επλάστη από την πλευρά του νέου Αδάμ, του Χριστού. Το αίμα και το είδωρ, η Θεία Κοινωνία και η Αγία Κολυμβήθρα είναι εκείνα τα οποία δημιούργησαν την Εκκλησία. Εκ της πλευράς του Κυρίου λοιπόν δημιουργείται η Εκκλησία. Με το Πανάγιον του αίμα ο Θεάνθρωπος Ιησούς πληρώνει για μένα, πληρώνει για μας. Λύτρων αντί πολλών εξηγόρασας ημάς εκ της κατάρας του νόμου το τιμίο σου αίματι. Και ο Απόστολος Πέτρος πάλι εξηγοράστητε, λέει, αγοραστήκατε όχι με αίμα τυχαίων ή με νομίσματα χρυσά, αλλά με το αίμα του Λόγου, του Ιού και Λόγου του Θεού, του Θεανθρώπου Ιησού. Η επόμενη θεία ενέργεια, η Ανάσταση. Η Ανάσταση του Κυρίου μας καταξιώνει ολόκληρον το απολυτρωτικών έργων και την ίδρυση της Εκκλησίας. Ειδικότερον η Ανάσταση του Κυρίου βεβαιώνει, επισφραγίζει, μα γι' αυτό πολεμήθηκε από την πρώτη αρχή η Ανάσταση και πολεμείται και μέχρι σήμερα. Από ποιους? Θα μου πείτε από τους χιλιαστάς. Αφήστε τους αυτούς. Αφήστε τους αυτούς. Από τον οικουμενισμό, από χριστιανούς, από θεολόγους, από πατριάρχας, οι οποίοι, παρακαλώ, οι οποίοι συμμερίζονται την θεολογία των προτεσταντών, θεολογία του θανάτου του Θεού. Απέθανε, θα το πω και στο τέλος. Απέθανε, λέγει ο Χριστός, δεν ανέστη. Ανέστη, αλλά απέθανε. Και πώς απέθανε? Τον κόψαμε εμείς, λέει, κομμάτια πολλά και κάμαμε πολλές εκκλησίες και δεν υπάρχει ο Χριστός πουθενά. Και θα ενωθούμε εμείς για να αναστήσουμε τον Χριστόν. Μάλιστα, αδελφοί μου, τρομακτικά, δεν ξέρω αυτές οι βλασφημίες που ενεφανίστησαν σε αυτόν τον αιώνα. Αδελφοί μου, εις ποιον αιώνα ζούμε? Εις ποιον αιώνα ζούμε? Θεολογία του θανάτου του Θεού. Το διανοήθηκε ο διάβολος, το διανοήθηκαν όμως άνθρωποι. Η Ανάσταση λοιπόν, γι' αυτό λέγω, πολεμήθηκε. Γιατί είναι η βάση και το εδραίωμα της πίστεώς μας. Ο Απόστολος Παύλος λέγει: «Ή δε Χριστός σου και γίγερτε ματέα η πίστη ημών». Καλή και η ανανθρώπιση, καλό το Ευαγγέλιο, καλή η σταυρική θυσία. Μα αν δεν υπήρχε Ανάσταση, δεν θα υπήρχαν τίποτα από όλα αυτά. Η Ανάσταση λοιπόν βεβαιώνει πρώτον την θεότητα του Ιησού, ότι αυτός που έγινε άνθρωπος, αυτός ο οποίος εκήρυξε, αυτός ο οποίος εσταυρώθη, δεν είναι άγγελος, δεν είναι προφήτης, δεν είναι μεγάλος απεσταλμένος του Θεού.
Είναι ο Υιός και Λόγος του Θεού. Είναι ο Θεός. Επίσης η Ανάσταση του Κυρίου διαβεβαιώνει την δική μας Ανάσταση. Με την Ανάσταση του Κυρίου καταργείται καταργείται η χειροτέρα συνέπεια της παραβάσεως των πρωτοπλάστων που ήταν ο θάνατος, και ο άνθρωπος ξανά αποκτά την αθανασία. Σφραγής λοιπόν της Εκκλησίας, της επιγής Εκκλησίας, την οποία ιδρύει ο Χριστός, και δεν ξεχνώ, όταν λέγω ιδρύει ο Χριστός την Εκκλησία του, εννοώ ένα και μόνον, ότι ήρθε, βρήκε το απολωλός, καθάρισε το σκοτάδι που είχε και την πλάνη και το οδήγησε πλησίον του, το έφερε εις ενότητα και κοινωνία μετ' αυτού. Και το τελευταίο στάδιο, αδελφοί μου, είναι η Θεία Ανάληψη. Παρακολουθήστε τα και στην οθόνη τα στάδια, οι θείες ενέργειες με τις οποίες ο Υιός και Λόγος του Θεού επιχειρεί να φέρει τον άνθρωπον πλησίον του, εις ενότητα και κοινωνία, να γκρεμίσει το τείχος και ο άνθρωπος να έρθει να βαδίσει την πορεία, την οδόν προς την βασιλεία των ουρανών. Αυτό ακριβώς έγινε κατά την Αγία Ανάληψη. Ο Υιός και Λόγος του Θεού κατήρθε ως Θεός Λόγος, μα τώρα δεν ανέρχεται ως Θεός Λόγος μόνον, ανέρχεται ως Θεάνθρωπος. Παίρνει την ανθρωπίνη φύση, όπως ο καλός ποιμήν το απολωλός πρόβατον, και δεν το εισάγει στην Εδέμ από την οποία εξορίστη, στο μανδρί από το οποίο βγήκε την Εδέμ, αλλά πού θαυμάζει ο Άγιος Χρυσόστομος, το έφερε στην δόξαν της Αγίας Τριάδος, εις την βασιλεία των ουρανών. Ιδού ο θρίαμβος, ιδού όταν στο πρωτευαγγέλιον ο Θεός έλεγε ότι εσύ διάβολε που εδάγκασες την πτέρνα, μα αυτός που θα γεννηθεί, προέλθει από αυτήν την οποία εξυπάτησες, θα σου συντρίψει την κεφαλή. Και συνετρίβει η κεφαλή του δράκοντος με την ενανθρώπιση, με το Ευαγγέλιον, με την εισάβου κάθοδον τη σταυρική θυσία, με την Ανάσταση, εξόχως με την Αγία Ανάληψη. Η Ανάληψη του Κυρίου όμως, αδελφοί μου, δεν σημαίνει χωρισμό του Χριστού από την γη, δεν σημαίνει διακοπή του λυτρωτικού έργου. Τι έγινε μετά την Αγία Ανάληψη, την οποία προετοιμαζόμεθα να εορτάσουμε μετά από λίγο καιρό? Σημαίνει μάλλον τη νέα αρχή, η οποία θα πραγματοποιηθεί την ημέρα της Πεντηκοστής. Ποια αρχή? Ποια αρχή θα γίνει την ημέρα της Πεντηκοστής, η οποία αρχή δεν θα έχει τέλος έως ότου θα υπάρχει αυτός ο κόσμος, έως τη συντελείας δηλαδή του αιώνος τούτου. Ο Χριστός ανέρχεται προς τον Πατέρα δια να συνεχίσει το απολυτρωτικό έργο, δια να παρακαλέσει τον Πατέρα να αποστείλει το Πνεύμα το Άγιον, ως ακριβώς υπεσχέθη εις τους μαθητάς του. Δηλαδή η Αγία Πεντηκοστή, κατά την οποία κατήλθε το Πνεύμα το Άγιον επί των Αγίων Αποστόλων, είναι το ξεκίνημα του λυτρωτικού έργου της ολοκληρωμένης Εκκλησίας του Χριστού. Ο Ιερός Χρυσόστομος, ο οποίος παρομοιάζει την Εκκλησία με σκάφος, με καράβι, λέγει ότι με όλες αυτές τις θείες ενέργειες ο Υιός και Λόγος του Θεού, ο Θεάνθρωπος Χριστός, ετοίμασε, λέγει, το σκάφος και κάθισε ο ίδιος ο Χριστός εις το πηδάλιο να το καθοδηγεί. Στα κουπιά έβαλε τους 12 Αποστόλους και την ημέρα της Πεντηκοστής αυτό το σκάφος που ήταν στα σκαριά του το εφούσκωσε η χάρις του Παναγίου Πνεύματος και το έριξε στην θάλασσα και ξεκίνησε το ταξίδι του για την βασιλεία των ουρανών. Το σκάφος αυτό την ημέρα της Πεντηκοστής, με το κήρυγμα, με το Ευαγγέλιο του Χριστού, κήρυγμα του Αποστόλου Πέτρου,
απερίτμητη και σκληρή την καρδία κτλ. Αν διαβάσετε τις πράξεις των Αγίων Αποστόλων, θα δείτε εκεί με ποια γλώσσα μίλησε ο Απόστολος Πέτρος για αυτούς οι οποίοι κάθονται εκεί δεξιά και αριστερά πίσω και διέβαλαν την Πεντηκοστή και έλεγαν πως είναι μεθυσμένοι οι Απόστολοι και δεν ξέρουν τι λένε. Ο απλός τούτος λαός, λέγει ο Απόστολος Παύλος, μπορεί να μην ξέρει τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή και να απορεί. Μα εσείς σκληροί και απερίτμητοι την καρδία, γιατί το διαστρέφετε? Δεν διαβάσατε, δεν ξέρετε τον προφήτη ο οποίος λέγει εν τες εσχάτες ημέρες εξαιώ από το πνεύματός μου επί τους ιούς μου και θα λαλήσουν γλώσσες κτλ. Και όταν εφωτίστησαν με εκείνο το κήρυγμα, γι' αυτό σας είπα αδέλφια μου, δεν έχουμε ανάγκη από κηρύγματα, έχουμε ανάγκη από θεοφόρους δασκάλους που να είναι φορείς της χάριτος του Θεού και με το Ευαγγέλιο, με το κήρυγμα τους να δίδουν αυτό το φως του Ευαγγελίου, αυτό το φως που φώτισε την ημέρα εκείνη, ένα κήρυγμα του Αποστόλου Πέτρου, 3.000 ψυχές. Να τα πρώτα μέλη της Εκκλησίας που ευαπτίστησαν και εισήλθαν στην Εκκλησία του Χριστού και έλαβε την ιστορική της, την ολοκληρωμένη αρχή και πορεία η Εκκλησία με το λυτρωτικό της έργο. Με όσα αδελφοί και πατέρες μέχρι εδώ είπαμε, μπορούμε να πούμε ότι Εκκλησία δεν είναι ο ναός, δεν είναι η τύχη, αυτή είναι ναή, όχι ίσως, ασφαλώς μέσα εις το ναόν κατεξοχήν γίνεται η Εκκλησία, γίνεται η ενότητα και κοινωνία των πιστών με τον Χριστόν. Είναι λοιπόν Εκκλησία πρωτίστως η παρουσία αυτού του Χριστού επί της γης, ο οποίος έρχεται συνεχώς προς τον άνθρωπον και τον καλεί, τον προσκαλεί να έλθει πλησίον του, να επικοινωνήσει και να ενωθεί μαζί του. Εκκλησία είναι η δια του Παναγίου Πνεύματος συνεχής παρουσία του Χριστού, όχι μόνον του Χριστού, αλλά και του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, της Αγίας Τριάδος. Γιατί όπου ο Πατήρ, εκεί ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα, και όπου ο Υιός, εκεί πάλι ο Πατήρ και το Άγιο Πνεύμα, και όπου το Άγιο Πνεύμα, εκεί ο Πατήρ και ο Υιός. Εκκλησία του Χριστού εκκινεί λοιπόν από τον Θεόν και σωτήρα Ιησούν Χριστόν, ο οποίος καλεί και προσλαμβάνει τον άνθρωπον, θεραπεύει το κατ' εικόνα και τον αγιάζει, τον θεοποιεί, τον οδηγεί στο καθομοίωση. Εκκλησία σημαίνει ενότητα, κοινωνία Θεού και ανθρώπων. Ο Απόστολος Παύλος, ο οποίος έζησε μίαν ιδιαίτεραν, μίαν προσωπικήν Πεντηκοστήν, ο Απόστολος αυτός και πατήρ της εκκλησιολογίας, γιατί είναι ο πρώτος μεγάλος, ο πρώτος των Αποστόλων, ο οποίος ομίλησε για το μυστήριο της Εκκλησίας, ο πρώτος εκκλησιολόγος. Και στα ίχνη του Αποστόλου Παύλου ευάδισε ποιος μεγάλος πατήρ? Ο Άγιος Χρυσόστομος. Ο Άγιος Χρυσόστομος. Ο Απόστολος λοιπόν Παύλος ονομάζει την Εκκλησία σώμα Χριστού, του οποίου κεφαλή είναι ο Χριστός, ο ενανθρωπίσας Χριστός. Γιατί χρησιμοποιεί την εικόνα αυτή ο Απόστολος Παύλος για να διδάξει τι είναι Εκκλησία? Για να δηλώσει πρώτον την ζώσαν οργανική ενότητα του σώματος του Χριστού. Χρησιμοποιεί τούτο το σώμα που βλέπετε, που έχουμε εμείς, για να τονίσει πως έχει πολλά μέλη τούτο το σώμα. Έχει χέρια, πόδια, καρδιά, νεφρούς, ύπαρση. Πόσα μέλη? Αν ρωτήσετε έναν βιολόγο να σας πει τι λειτουργίες και πόσα όργανα ή πόσα μέλη υπάρχουν στο ανθρώπινο σώμα, θα φρίξουμε. Και όμως αυτά τα μέλη αποτελούν ένα σώμα. Και την ενότητα αυτή του σώματος και την συνοχή και την οργανική δηλαδή ενότητα την εξασφαλίζει ποιος? Η κεφαλή. Κόψε λοιπόν την κεφαλή από το σώμα και αυτό το σώμα θα διαλυθεί και δεν θα μείνει τίποτα. Καθάπεργαρ το σώμα ένεστη και μέλη έχει πολλά. Πάντα δε τα μέλη του σώματος του ενός, όλα δε τα μέλη είναι πολλά, αλλά όλα τα μέλη, χέρια μου, δάκτυλα, είναι του ενός σώματος, ανήκουν στο ένα σώμα και είναι ενωμένα οργανικά μεταξύ τους. Ένεστη σώμα, ούτω και ο Χριστός.
ενενή πνεύματε ημείς πάντες εις εν σώμα βαπτίστημεν. Ημείς δε εστέ σώμα Χριστού και μέλη εκ μέρους. Το παράδειγμα του σώματος του ανθρώπου χρησιμοποιεί ο Απόστολος Παύλος για να τονίσει ακριβώς τον αφενός μεν τον θείον παράγοντα, ότι στην Εκκλησία υπάρχει πρωτίστως η κεφαλή που είναι ο Θεός ο Χριστός, και δεύτερον ο άνθρωπος που αποτελεί το σώμα. Ποια σχέση υπάρχει μεταξύ του σώματος και του Χριστού, μεταξύ των πιστών και του Χριστού? Χρησιμοποιεί την εικόνα για να τη δώσει σε εμάς τους απλούς, την εικόνα του σώματος, για να καταλάβουμε. Όπως επικοινωνεί το σωματάκι μου ολόκληρο με την κεφαλή μου, έτσι ακριβώς νοείται και η Εκκλησία ως κοινωνία πνευματική του σώματος μετά της πνευματικής αιωνίας κεφαλής του Χριστού μας. Ώστε Εκκλησία κατά την Θείαν Αποκάλυψη είναι θεανθρώπινος οργανισμός και ζών σώμα, το σώμα του Χριστού. Οι χριστιανοί γινόμεθα μέλη του σώματος της Εκκλησίας, πρώτον δια της πίστεως εις τον Χριστόν, δεύτερον δια του Αγίου Βαπτίσματος, και εν συνεχεία εξαιρετικά μάλλον δια του Αγίου, δια του μυστηρίου της Θείας Ευχαριστίας και όλων των υπολείπων Αγίων μυστηρίων. Ο άνθρωπος διόλων αυτών προσλαμβάνεται, λαμβάνει την κλίση, προσέρχεται, ενώνεται μετά της κεφαλής και συγχρόνως ενσωματώνεται, προστίθεται στο σώμα της Εκκλησίας, στο σώμα του Χριστού. Για τον λόγο αυτό η Εκκλησία του Χριστού έχει, λέμε, ένα σώμα το οποίο δεν προσδιορίζεται από τον αριθμό των μελών. Δηλαδή το σώμα της Εκκλησίας, το σώμα του Χριστού, μπορεί να περιλάβει ολόκληρον την οικουμένη. Μα αφού, αδελφοί μου, περιλαμβάνει την κοινωνία των αγγέλων, περιλαμβάνει την θριαμβεύουσαν Εκκλησία, περιλαμβάνει την στρατευωμένη Εκκλησία, περιλαμβάνει, δύναται να περιλάβει ολόκληρον τον κόσμο, ολόκληρη την ανθρωπότητα, μέχρι του τελευταίου ανθρώπου. Αλλά η Εκκλησία δεν εξαρτάται από τον αριθμό των πιστών. Ενώ έχει αποστολή να περιλάβει όλο τον κόσμο, η Εκκλησία εξαρτάται από την κεφαλή, έστω και αν με την κεφαλή αυτή επικοινωνεί μια χούφτα ανθρώπων. Αυτό είναι το σώμα της Εκκλησίας του Χριστού. Αποστολή δική μας είναι να φέρουμε όλους τους ανθρώπους, όχι να τους ονομάσουμε χριστιανούς στην ταυτότητα, αλλά να έρθουν εις ενότητα και κοινωνία μετά του Χριστού. Γι' αυτό λοιπόν λέμε πως η Εκκλησία είναι μία, διότι έχει μίαν κεφαλήν, ένα σώμα. Κάθε άλλο σώμα που δεν είναι ενωμένο με την κεφαλήν δεν είναι σώμα Χριστού, δεν είναι Εκκλησία, και ας έχει χριστιανούς, ας ονομάζονται χριστιανοί. Ομολογούμε εις το σύμβολο λοιπόν της πίστεως μετά από όλα αυτά, πιστεύω εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησία. Πόσες φορές το είπαμε αυτό, αδελφοί μου? Πόσες φορές το ακούσαμε? Πόσες φορές όμως το συνειδητοποιήσαμε? Μία. Η Εκκλησία είναι μία. Η Εκκλησία του Χριστού είναι μία και μοναδική, και λέγοντες μία και μοναδική δεν εννοούμε, όπως είπα προηγουμένως, μόνον την επί γης φανερωθήσαν δια του Χριστού Εκκλησίαν, αλλά και την πνευματική κοινωνία, την Εκκλησία, την πνευματική των αγγέλων και την θριαμβεύουσα εν γέννη Εκκλησία. Δεν είναι τρεις εκκλησίες, μία Εκκλησία. Ο Χριστός είναι κεφαλή και της πνευματικής κοινωνίας Εκκλησίας των αγγέλων και της θριαμβευούσης εν ουρανής και της επιγής. Μία Εκκλησία. Λέγει ο Άγιος Χρυσόστομος πάλι, μίαν κεφαλήν άπασιν επέθηκε, και τον κατασάρκα Χριστών και αγγέλης και ανθρώπης, που σημαίνει μία κεφαλή έχει θέση τον κατασάρκα Χριστών, τον ενανθρωπίσαντα Χριστών. Αυτός είναι η κεφαλή και της εν ουρανής και της επιγής Εκκλησίας. Γι' αυτό πρώτης τα λέμε πως η Εκκλησία είναι μία.
Η ενότης και μοναδικότης της Εκκλησίας πηγάζει εκ του ενός Χριστού, εκ της μιας κεφαλής, εκ του ενός Αγίου Πνεύματος, το οποίον θεωρείται ψυχή και είναι ψυχή της Εκκλησίας. Όπου δεν υπάρχει Πνεύμα Άγιον δεν είναι ζώσα Εκκλησία, γιατί λείπει η ψυχή από το σώμα εκείνο. Είναι μία διότι αποτελεί το ένα και αδιέρετον σώμα του Χριστού μας. Η ενότηση στην μία Εκκλησία του Χριστού είναι πρωτίστως εσωτερική και εκφράζεται δια της μιας πίστεως και ομολογίας, της μιας δογματικής πίστεως, της πίστεως της αποστολικής, δηλαδή της πίστεως των Αγίων Αποστόλων, της πίστεως των Πατέρων, της πίστεως των Οικουμενικών Συνόδων. Αδελφοί μου, τονίζω αυτά τα πράγματα διότι θα μας χρειαστούν και στην συνέχεια αμέσως, αλλά στο δεύτερο στάδιο της ομιλίας μου που θα γίνει την προσεχή Κυριακή. Εκεί θα δούμε σε όλο το πλάτος και το βάθος την αίρεση του οικουμενισμού, η οποία, όπως προείπα, εισήλθε εντός των τυχών του πληρώματος της Ορθοδοξίας. Και αν δεν έχουμε κριτήρια, αυτό μας λείπει σήμερα. Σας εξομολογούμε. Θα μπορούσα να έρθω αμέσως στο θέμα μου, μα κάμω αυτήν την προπαιδεία, γιατί δεν έχουμε ορθόδοξα κριτήρια. Ομιλούμε για Εκκλησία και δεν ξέρουμε τι σημαίνει Εκκλησία. Τότε πώς να μιλήσουμε για την αίρεση, την εκκλησιολογική που είναι ο οικουμενισμός? Η εσωτερική λοιπόν δογματική ενότηση εξασφαλίζει και την εξωτερική μεταενότητα. Όταν έχουμε το αυτό φρόνημα και επικοινωνούμε με τις μιας κεφαλής, τότε αυτομάτως οι πολλοί γινόμεθα ένα. Οι άνθρωποι όμως στην εποχή μας, και υπάρχουν πολλοί τέτοιοι θεολόγοι και πολλοί τέτοιοι κληρικοί, θέλουν την ένωση εξωτερική. Εδώ να δούμε πόσοι είμαστε σήμερα, είμαστε 500, πολλοί. Ανοησίες. Δεν είναι εκεί η ενότηση. Το σώμα μου, τούτο το σωματάκι, έχει ενότητα. Γιατί έχει ενότητα με τις κεφαλής. Αν δεν είχε το χεράκι μου αυτή τη στιγμή ενότητα και επικοινωνία με τις κεφαλής, δεν θα ήταν δικό μου χέρι. Θα είχε σαπίσει, θα είχε κοπεί, θα είχε πεταχτεί. Η ενότητα λοιπόν της πίστεως, η ενότητα με τις κεφαλής εξασφαλίζει. Γι' αυτό η Εκκλησία μας λέγει την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος. Βλέπετε, ενότης πίστεως και μετά κοινωνία Αγίου Πνεύματος, η οποία συνέχει, συνδέει και διακρατεί το σώμα της Εκκλησίας. Δεν είναι όμως η Εκκλησία μόνον μία. Θα ακούσετε στην συνέχεια ότι υπάρχουν, λέει, πολλές εκκλησίες, όπως σας είπα και προηγουμένως, και πολλοί, και έγινε κομμάτια η Εκκλησία, κομμάτια και ο Χριστός, και έχουμε την θεολογία του θανάτου, τη μοντέρνα θεολογία του αιώνος τούτου, η οποία επήγασε από την αιρεσιοβρυθή Δύση, κυρίως από τον Προτεσταντισμό, και την οποία δυστυχώς εδέχθησαν την επίδρασή της και λεγόμενοι Ορθόδοξοι από μας. Είναι όμως η Εκκλησία του Χριστού εκτός από μία και Αγία, διότι Αγία είναι η κεφαλή, Αγία είναι η πηγή της, Άγιος είναι ο Θεός, ο τριαδικός Θεός, ο Χριστός, το Πνεύμα του Άγιο. Είναι Αγία διότι και τα μέλη της, το σώμα της Εκκλησίας, αρχίζει να αγιάζεται δια του βαπτίσματος, δια της πίστεως, δια των Αγίων Μυστηρίων, δια του Αγίου Αγώνος, που είναι αγών διπλός, αγών κατά του πάθους, όπως είπε ο Πανοσιολογιότατος, ταφή, νέκρωσης του παλαιού ανθρώπου της αμαρτίας και η Ανάσταση του καινούριου. Αυτό εννοούμε όταν λέμε Αγία Εκκλησία του Χριστού. Καθολική, εδώ θέλω να προσέξετε περισσότερο, να προσέξουμε περισσότερο. Η μία Αγία του Χριστού Εκκλησία είναι και καθολική. Αυτό σημαίνει ότι πρώτον η Εκκλησία έχει οικουμενική αποστολή. Το ετώνησα και προηγουμένως. Καθολική σημαίνει απευθύνεται προς τον καθόλων άνθρωπον, όχι προς ένα έθνος, όχι προς μία φυλή, όχι προς ένα γένος,
όχι προς άρσεν και θήλη, όχι προς μορφωμένων και αγράμματων, όχι προς φτωχών και πλούσιων, όχι προς Ανατολή και Δύση, αλλά εφολοκλήρου της οικουμένης. Είναι καθολική για τον λόγον αυτόν. Οι Άγιοι Απόστολοι απεστάλησαν να μαθητεύσουν πάντα τα έθνη, αλλά και οι διάδοχοι των Αγίων Αποστόλων, επίσκοποι και πρεσβύτεροι, ομοίως απεστάλησαν και αποστέλλονται εις πάντα τα έθνη, αδιακρίτως. Επίσης, λίγο περισσότερη προσοχή εδώ, είναι καθολική η Εκκλησία, διότι δεν περιορίζεται μόνον εις την γην, αλλά και εις των ουρανών, και αυτό το τονίσατε, και δι' αυτόν τον λόγο είναι καθολική. Περιλαμβάνει και την πνευματική Εκκλησία που υπερετώνησα των αγγέλων, την θριαμβεύουσα κτλ. Καθολική και δι' έναν άλλον ακόμη πολύ σημαντικών λόγων. Ίσως είναι ο σημαντικότερος. Ποιος? Είναι καθολική και διότι έχει ολόκληρον αποκεκαλυμμένην την Θείαν Αλήθειαν και δεν της λείπει τίποτε. Αμφισβητείται από την αίρεση του οικουμενισμού η καθολικότητα υπό την έννοια αυτή. Δεν υπάρχει, λέει, πουθενά ολόκληρος η αλήθεια, και η μία εκκλησία δεν υπάρχει πουθενά, είναι μια ιδέα. Θα ενωθούμε όλοι να μαζέψουμε αυτές τις αλήθειες τα κομμάτια και τον Χριστόν τον κομματιασμένο να τον αναστήσουμε και να βρούμε την... Μη γέννη το Χριστέ βασιλεύ να διανοηθεί άνθρωπος, πλάσμα σου αυτήν τη βλασφημία, διότι είναι αθεία. Ο άνθρωπος ανέστρεψε τα πράγματα, έκαμε θνητόν των Θεών και αθάνατος θα αναστήσει ο άνθρωπος των Θεών. Καθολική για όλους αυτούς τους λόγους. Μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Ονομάζεται και είναι Αποστολική διότι ξεκίνησε και ιδρύθη από τον πρώτον μεγάλων Απόστολων που απεστάλει από την Αγία Τριάδα, ο μεγάλος, ο ακρογωνιαίος λίθος, πλησίον του οποίου ετοποθετήθησαν και συνοκοδομήθησαν στον ακρογωνιαίο αυτών λίθων, οικοδομήθησαν οι Απόστολοι. Είναι λοιπόν αποστολική διότι απεστάλλει από τον ουρανόν στην γη. Περιλαμβάνει, και θεμελιώθη επί το θεμελίο των Αποστόλων και των προφητών, όντως λέγει ακρογωνιαίου αυτού Ιησού Χριστού. Πέραν τούτου είναι αποστολική διότι συνεχώς αποστέλλεται εις τον κόσμο. Η αποστολή της είναι συνεχής και αδιάκοπος και θα παραμείνει τι αυτή μέχρι και τη συντελείας του αιώνος. Αλλά και πέραν από αυτόν τον λόγο και δι' άλλων λόγων είναι αποστολική, ονομάζεται και είναι Αποστολική Εκκλησία. Και ο λόγος αυτός είναι ότι η μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία παραμένει διαμέσου των αιώνων Εκκλησία των Αγίων Αποστόλων, αναλύωτος παραμένει Εκκλησία της Πεντηκοστής. Δεν γυράζει η Εκκλησία, δεν αλλάζει, ταυτίζεται πραγματικά η σημερινή μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία προς την Εκκλησία της Πεντηκοστής, την Εκκλησία των Αγίων Αποστόλων. Γι' αυτό λέμε ότι είναι αποστολική. Προπάντων όμως ονομάζεται αποστολική διότι η Εκκλησία είναι θεματοφύλαξ αυτής της αποστολικής πίστεως. Δεν είναι αποστολική εκείνη η Εκκλησία η οποία έχει παραχαράξει την πίστη των Αγίων Αποστόλων. Και στο συνοδικό της 7ης Οικουμενικής Συνόδου, το οποίο μνημονεύουμε την Κυριακή της Ορθοδοξίας, λέμε ακριβώς αυτό. Αυτή η πίστη των Αποστόλων, από εκεί ξεκινάμε. Είναι λοιπόν αποστολική διότι το περιεχόμενό της, η πίστη, η ομολογία είναι αποστολική. Και όταν λέμε αποστολική το έχουμε γράψει και θα το διαβάσετε και στο τεύχος το οποίο έχετε στα χέρια σας. Είναι αποστολική διότι η Εκκλησία συνδέεται
συνδέεται αμέσως αυτή τη στιγμή συνδέεται με τους Αγίους Αποστόλους δια των διαδόχων των Αγίων Αποστόλων, των Επισκόπων και Πρεσβυτέρων. Επάνω είναι η αρχή της Εκκλησίας, η Αγία Πεντηκοστή. Οι Άγιοι Απόστολοι εχειροτώνησαν επισκόπους και πρεσβυτέρους, όχι δεν εκηρύξουν τίποτα άλλο παρά εκείνο που παραέλαβαν από τους Αγίους Αποστόλους, και οι διάδοχοι εκείνων των επισκόπων, και μέχρι των σημερινών, μέχρι τους σημερινούς ορθοδόξους κανονικούς επισκόπους και πρεσβυτέρους, υπάρχει αυτός ο σύνδεσμος και η αναγωγή στους Αγίους Αποστόλους, ώστε ο σημερινός επίσκοπος και πρεσβύτερος να έχει την αναγωγή του εις τους Αγίους Αποστόλους. Τέλος, με όσα μέχρι σε αυτό το σημείο ετώνησα, και θα κουράσω την αγάπη σας για 10 λεπτά περίπου ακόμη, δεν νομίζω ότι κατορθώσαμε να δώσουμε πλήρως, να αναλύσουμε πλήρως την έννοια της Εκκλησίας, διότι όπως λέγει ο Άγιος Χρυσόστομος, είναι μυστήριον η Εκκλησία, και ότι οι πιστοί του Πνεύματος έχοντες εμπειρίαν ορώσει των εποκειμένων την δύναμη. Τι σημαίνει αυτό? Τα μυστήρια δεν διδάσκονται, δεν κατανοούνται με τούτο το μυαλό, αλλά εκείνοι που έχουν καθαράν ψυχήν, καθαράν καρδίαν, καθαρό νουν, ταπεινόν φρόνημα, και επισκιάζει σε αυτούς η χάρις του Θεού, αποκαλύπτονται μέσα στην ψυχή του οι θείες αλήθειες. Και εδώ το μυστήριο της Εκκλησίας, όσο κανείς το ζει, το βιώνει και επισκιάζεται υπό της χάριτος του Θεού, τόσο περισσότερο συνειδητοποιεί και αντιλαμβάνεται το μέγεθος, το μέγα μυστήριο της Εκκλησίας, και βλέπει πόση τιμή υπάρχει σε εκείνο το μέλος, το άτομο το οποίο είναι μέλος της Εκκλησίας του Χριστού. Βιάζομαι να έρθω στο τελευταίο κομμάτι της σημερινής μας, του σημερινού μας θέματος, γιατί μέχρι εδώ προσπαθήσαμε να κάνουμε μία εισαγωγή στην Ορθόδοξον Εκκλησιολογία, μία σύντομη παρουσίαση τι διδάσκει για την Εκκλησία μας αυτή η Εκκλησία, και να κατανοήσουμε πρωτίστως ότι η Εκκλησία είναι μυστική, μυστήριον, θεανθρώπινη κοινωνία και ένωσης δια του Αγίου Βαπτίσματος, δια της Θείας Κοινωνίας, δια των υπολείπων μυστηρίων, δια της πίστεως κλπ. Ώστε λέγοντας Εκκλησία να μην έχουμε την απλή και, συγχωρήστε με, επιπολέαν αντίληψη του ναού. Άλλο ναός, άλλο Εκκλησία Χριστού. Αυτήν ακριβώς την Θεία Διδασκαλία, την οποία στοιχειωδώς ανέλησα, πολεμεί και αμφισβητεί και ζητεί να εξαλείψει η αίρεση του οικουμενισμού. Γι' αυτό ακριβώς προτιμήθηκε αυτό το θέμα. Τι είναι όμως αλήθεια οικουμενισμός? Ίσως μερικοί να το ακούμε πρώτη φορά. Τον οικουμενισμόν, ήδη από όσα παραγματικώς είπα, πιστεύω αντιληφθήκατε ότι βασικά σαν αίρεσης αμφισβητεί την μοναδικότητα της μιας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας. Πρέπει όμως, πριν πω για τον οικουμενισμό των θρησκευτικών, να πω πως υπάρχει εκτός από των θρησκευτικών οικουμενισμών και πολιτικός οικουμενισμός, και οι δύο κινήσεις πηγάζουν και κατευθύνονται από τα σκοτεινάς δυνάμεις του διεθνούς σιωνισμού και ευωδούνται από τον μασονισμό και από τα όργανα του διεθνούς σιωνισμού και μασονισμού, που πολλές φορές μπορεί να είναι και ένας θεολόγος, μπορεί να είναι και ένας κληρικός, και τότε η θράψη είναι μεγάλη. Ο πολιτικός οικουμενισμός δεν επιδιώκει ουσιαστικά την επέκταση, παραδείγματος χάριν, του κράτους του Ισραήλ για να επιβληθεί διεθνώς, αλλά σκοπεί να γίνει εν κράτος ή φίλιος υπό σιωνιστικών έλεγχων. Δεν θα ομιλήσω για αυτόν τον πολιτικό οικουμενισμό, γιατί δεν είναι το θέμα μου, διότι και απαιτεί πολύ χρόνο. Εμείς θα αναφερθούμε πολύ σύντομα στον πολιτικό οικουμενισμό, 1 λεπτό μόνο θα διαθέσω,
για να πω πως είναι διεθνιστική διακρατική κίνηση προς ένωση της οικουμένης υπομίαν κυβέρνηση. Δι' αυτού οι σιωνιστές οδηγούν τους κατοίκους της γης να αρνηθούν τα έθνη, να διαλύσουν τα κράτη τους και να συγκροτήσουν προσυγκρότηση παγκοσμίου κράτους και συνένωση υπό ένα δίθεν πανανθρώπινον έθνος, το οποίο θα λύσει όλα τα προβλήματα. Έτσι παρουσιάζεται. Οι σκοποί αυτοί προωθούνται και επιδιώκονται και να πραγματοποιηθούν με τη διπλωματία, με την πολιτική, δια της ενώσεως πολυεθνικών, δια των κοινωνιών των εθνών, δια του ΟΗΕ, δια των διεθνών τάδε και τάδε και τάδε, δια και τα λοιπά. Θα αφήσω τον πολιτικό οικουμενισμό, γιατί τον γνωρίζετε πολύ καλά και με το 666 και με το ΕΚΑΜ και τα λοιπά, και ίσως αποτελέσει αντικείμενο κάποιας άλλης συναντήσεώς μας, γιατί είναι φλέγον, εξίσου φλέγον και επίκαιρον. Και πρέπει να γνωρίζουν οι άνθρωποι, οι Έλληνες και οι χριστιανοί, πού οδηγεί αυτή η κίνηση η διεθνιστική. Έρχομαι στον θρησκευτικό οικουμενισμό για να μην κάνω περισσότερη κατάχρηση της αγάπης σας. Η οικουμενιστική αυτή κίνηση εμφανίζεται εις τους προτεστάντας το τέλος του περασμένου αιώνος, 1870 περίπου, αλλά λαμβάνει, πραγματοποιεί μεγάλα βήματα από τις αρχές τούτου του αιώνος και φτάνει εις ένα αποφασιστικό στάδιο σημείο το 1948. Προηγήθηκαν όμως τρομακτικά άλλα γεγονότα, τα οποία είναι αντικείμενο της προσεχούς μας διαλέξεως. Το 1948 δημιούργησε ο οικουμενισμός το λεγόμενο Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών, που ακούει με τα αρχικά του ΨΕ, πι σίγμα έψιλον. Τι διδάσκει αυτός ο προτεσταντικός οικουμενισμός? Θα δώσω τον λόγο σε κάποιον πανεπιστημιακό δάσκαλο να μας μιλήσει, γιατί είναι λεπτό το θέμα. Οι βάσεις, η εκκλησιολογική, τι σημαίνει? Εκεί που βασίζεται δηλαδή ο οικουμενισμός γύρω από το θέμα της Εκκλησίας, να τη διδάσκει. Ουσία της πίστεως του οικουμενισμού, της εκκλησιολογίας του, είναι η θεωρία περί κλάδων. Εμείς, branch theory, εμείς γνωρίσαμε ότι η Εκκλησία είναι μία. Εδώ η Εκκλησία είναι κλάδι, πολλές εκκλησίες. Αμφισβητεί βασικά την μία Αγία, Καθολική και Αποστολική του Χριστού Εκκλησία. Η μία Αγία, Καθολική και Αποστολική του Χριστού Εκκλησία δεν ενσαρκούται, λέγει ο καθηγητής. Δεν ενσαρκούται εις μίαν των επιμέρους εκκλησιών, έστω την Παπική, την Προτεστάντικη, την Ορθόδοξη. Πουθενά, πουθενά. Όλες είναι ίδιες. Όλες είναι ίσιες. Όλες έχουν ένα κομμάτι και αποτελούν ένα κλαδάκι μικρό. Δεν είναι η Εκκλησία. Μα αυτό χρήμα αμέσως αρνείται την παρουσία του Θεού. Γιατί η Εκκλησία, είπαμε, είναι πρώτα ο Θεός, ο Χριστός. Άρα δεν υπάρχει Χριστός. Και συνείδησα, θυμούμε ένα περιστατικό. Συνείδησα κάποιον έτσι απελπισμένο χριστιανόν. Πού να πας? Εδώ κακοδοξία, εκεί παράταξη, εκεί. Δεν υπάρχει Εκκλησία. Μη! Και ήταν γέροντας, αγιορείτης. Μη γέροντα για όνομα του Θεού. Μη βλασφημείς. Εκκλησία είναι ο Θεός, ο Χριστός επί της γης. Και ο Χριστός υπάρχει και η Εκκλησία του. Το είπε, πήλεάδου ούκα της χύσος είναι αυτής. Είδα και έπαθα για να πείσω, για να δώσω, να κάνω να προβληματιστεί εκείνο το γεροντάκι που ανέλυσε τη ζωή του στην άσκηση, στην νηστεία και στην προσευχή, και τον πείραξε ο διάβολος την τελευταία στιγμή στα δυσμάς του βίου του. Εκάστη, λέγει, συνεχίζει ο ίδιος, εκάστη κάθε μία των επιμέρους χριστιανικών εκκλησιών αποτελεί μόνον μέρος της Εκκλησίας, δεν είναι η Εκκλησία. Τέτοιος ισχυρισμός, λέγει, για τον οικουμενισμό, αν τολμήσεις και πεις κάτι τέτοιο για τον οικουμενιστή, στον οικουμενισμό, θα ή το λέγει απότοκος
η ίσεως και η υπερηφανίας. Είσαι υπερήφανος, το σου πούνε. Είσαι εγωιστής και θέλεις την εκκλησία για τον εαυτόν σου. Να ομολογήσεις ποιο? Το σύμβολο της πίστεως. Ότι δεν υπάρχουν πολλές εκκλησίες και δεν υπάρχουν κλάδοι στην εκκλησία και δεν υπάρχουν κομμάτια στην εκκλησία και δεν υπάρχει κομματιασμένος Χριστός. 2.000 χρόνια Άγιοι Απόστολοι, Άγιοι Πατέρες, Οικουμενικές Σύνοδοι, δεν ακούστηκε τέτοιο. Ήρθε ο 20ος αιών, αγαπητοί μου, της πλάνης, ο 8ος κατά τους πατέρες, ο έσχατος αιών, εσχατολογικών σημείων, των εσχάτων καιρών, να βλασφημηθεί ο Θεάνθρωπος Ιησούς, όχι από τους αρνητάς, από τους Εβραίους, από τους χριστιανούς. Η πραγματική του Χριστού Εκκλησία κατ' ουσίαν αόρατος αποτελεί, λέγει, ιδανική κοινωνία. Μπορεί κάποτε να φτάσουμε σε αυτή την Εκκλησία, προσπλήρωση της οποίας ανεβαίνουν στον χρόνο προϊόντια ιστορική εκκλησία. Αυτός είναι ο σκοπός, λέγει, όλων των εκκλησιών. Σιγά σιγά να φτάσουμε στην μία εκκλησία, στον ένα Χριστόν, ο οποίος δεν υπάρχει τώρα όμως. Ανάλογος προς την ιδέα αυτήν, την βλασφημία την εκκλησιολογική, είναι και η περί θείας αληθείας, αυτό που σας είπα, καθολική. Τι σημαίνει? Η θεία αλήθεια, λέγει, ο οικουμενισμός δεν ευρίσκεται πλήρης και ακεραία σε κανέναν, σε καμιά εκκλησία. Γι' αυτό, λέγει, ψάχνουν να βρουν την αλήθεια. Καταργούν λοιπόν την αλήθεια που είναι ο Χριστός για δεύτερη φορά, καταργούν το Ευαγγέλιό του, καταργούν τα πάντα. Εκάστη τούτων, δηλαδή των εκκλησιών, κατέχει μόνον μέρος της αληθείας, και τούτο αναμεμειγμένον μετά της πλάνης. Αυτά διδάσκει η αίρεση του οικουμενισμού. Και τονίζει ακόμη, η προσκόλληση, προσοχή, μην μιλάτε, λέει, για δόγματα. Μην μιλάτε για δόγματα, γιατί τα δόγματα είναι εμπόδιο για την ένωση. Τα δόγματα χωρίζουν. Θα τα αφήσουμε στην πάντα τα δόγματα. Ας τα κρατήσει ο καθένας για τον εαυτό του. Εμείς θέλουμε την αγάπη. Μα η αγάπη του Χριστού δεν χωρίζει από την αλήθεια. Αλήθεια και αγάπη αποτελούν ένα πράγμα. Εκείνος που θα χωρίσει την αγάπη από την αλήθεια ή την αλήθεια από την αγάπη, δεν έχει ούτε αγάπη ούτε αλήθεια. Χώρισε τον άνθρωπον σε δύο, ψυχή και σώμα. Δεν υπάρχει άνθρωπος, αδέλφοι μου, την ώρα εκείνη. Ο προτεσταντικός λοιπόν οικουμενισμός, επειδή δυσκολεύεται στο έργο του με των θεολογικών διάλογων, αυτό που λέει η Ορθοδοξία απ' αρχής προς τα διηρημένα μέλη, αδελφοί, δεν έχουμε να πολεμήσουμε ένας τον άλλον. Στο Χριστό χωράμε όλοι. Ελάτε, θα καθίσουμε στην κοινή τράπεζα. Και τι, θα βάλουμε το Ευαγγέλιο, την αλήθεια των Χριστών μας, τους πατέρας μας. Αυτό είπαμε, αυτό λέει και σήμερα στον παπισμό. Αυτό είπε ο Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός. Ελάτε, δεν ήρθαμε να τσακωθούμε, να αντεκδικήσουμε. Θα καθίσουμε, θα βάλουμε την Αγία Γραφή, τα πρακτικά των Αγίων Συνόδων, που υπάρχει υπογραφή, σου λέγει, στον Πάπα. Έχουμε υπογραφές των Αγίων Παπών, γιατί υπήρχε Αγία Εκκλησία της Ρώμης και ήταν παρόντες στα Οικουμενικά Συνόδους και υπέγραψαν. Ποιος παρεξέκλεινε, ποιος παρεχάραξε να διορθώσει? Αυτά είπε ο Άγιος Μάρκος στην Σύνοδο. Αυτά λέμε και σήμερα. Και τι απήντησε ο προπροηγούμενος Πάπας Παύλος όταν λέμε ένωση και διάλογον? Δεν εννοούμε ότι θα υποχωρήσουμε βήμα Μα αυτό μόνον ο διάβολος το λέγει. Γιατί ξέρετε, θα μπορούσε να σωθεί και ο διάβολος αν διενοεί το να μετανοήσει. Αλλά εστερεώθη, έγινε τσιμέντο η αμετανοησία του. Τι αυτή, λέγει κάποιος άλλος καθηγητής, τι αυτή αμετανοησία υπάρχει και εις τον παπισμό και εις τον προτεσταντισμό και εις τας αιρέσεις. Ελάτε, αδελφοί μου, είτε προτεστάντης είτε παπικός είσαι, έλα. Δεν είναι δική μου η εκκλησία. Σωματάκι, μέλος του Χριστούλη μας είμαστε. Έλα να γίνεις. Χωράμε. Δεν θα σε απορροφήσω, ούτε θα με υποκαταστήσεις. Ζωή θα πάρεις από την πηγή της ζωής. Αλλά έχουμε
αντίληψη περί Εκκλησίας κοσμική και μετράμε πόσοι είμαστε, ποιοι είστε περισσότεροι. Μα ο Προτεσταντισμός είναι περισσότερος από τους λεγόμενους Ορθοδόξους. Περισσότεροι είναι οι παπικοί, είναι αυτοί. Για όνομα του Θεού. Επειδή λοιπόν ο οικουμενισμός, γιατί γι' αυτόν μιλάμε, ο οικουμενισμός δεν βρίσκει σημείων επαφής και δεν ευωδούται και δεν τελεσιουργείται, δεν φτάνει στο τέλος το έργο του με τις θεολογικές συνδιαλέξεις και με των ορθόδοξων τρόπων, γι' αυτό στρέφει το ενδιαφέρον του στον πρακτικών και ψυχολογικών τομέα. Δηλαδή, τι κάνει ο προτεσταντικός οικουμενισμός? Αρχίζει τα συνέδρια, αρχίζει τις αυρότητες, τις αγάπες και τα μηδιάματα, τους ενινταλισμούς, ανταλλαγές, συνέδρια, συσκέψεις και προπάντων τι έχει ανάγκη ο κόσμος? Από ειρήνη. Έλατε όλοι οι χριστιανοί να εργαστούμε για την ειρήνη. Έχει ανάγκη από φιλανθρωπία. Πεινούν λέει εκεί πέρα. Ελάτε να αντιμετωπίσουμε τις μεγάλες μάστιγες, ναρκωτικά. Ελάτε όλοι να πολεμήσουμε. Και όπως λέει κάποιος άλλος μεγάλος δάσκαλος, έλα Χριστούλη μου να γίνεις υπηρέτης μιας καλύτερης ζωήτσας εδώ επί της γης. Χριστούλη μου, σε θέλουμε μέχρι τον τάφο. Μέχρι εκεί σε θέλουμε. Να μην έρθει ο πυρηνικός πόλεμος. Να μην έχουμε δυσκολίες στη ζωή μας, να περνάμε ζωή χαρισάμενη. Είναι ο εξανθρωποποιημένος χριστιανισμός. Είναι ο ουμανιστικός χριστιανισμός. Αυτή είναι η μία μέθοδος. Το άλλο είναι στον ψυχολογικό τομέα. Πες καλημέρα, ξαναπες, αντάλλαξε επισκέψεις, πάρε φοιτητάς από τα ορθόδοξα πανεπιστήμια και στείλε δικού σου στα ορθόδοξα. Συγχρονισμός, συνύπαρξης, αυρότητα και σιγά σιγά θα αρχίσουν να κρυμνίζονται τα στεγανά ορθοδοξία αίρεσης. Και θα ειδούμε την συνύπαρξη και την ένωση χωρίς την δογματική ένωση, χωρίς την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος. Μίλησα για τον προτεσταντικών στοιχειωδώς οικουμενισμών, γιατί θα χύσουμε πολύ φως, θα ρίξουμε πολύ φως στην επόμενη διάλεξη, διότι ορισμένοι Ορθόδοξοι υπεραξακόντησαν, ξεπέρασαν τους αιρετικούς στην αίρεση και είπαν πολύ ξεκάθαρα τα πράγματα από αυτούς τους αιρετικούς. Ο παπικός τώρα οικουμενισμός ακολουθεί τον προτεσταντικό. Πρώτα δημιουργήθηκε ο προτεσταντικός και μετά ο παπικός. Όταν ο παπικός οικουμενισμός ή μάλλον ο παπισμός είδε ότι χάνει το παιχνίδι, ότι ο προτεσταντισμός κατακτά έδαφος μέσα στους κόλπους των Ορθοδόξων, εισήλθε και δρά και κινείται και αποκτά οπαδούς και μεγάλους θεολόγους και επισκόπους και πατριαρχάδες, τους έχει μοιήσει στην αίρεση του οικουμενισμού, ανησύχησε και δημιούργησε τον ειδικό του οικουμενισμό, και από τότε έχουμε τα αγκαλιάσματα και τα φιλήματα και τις αυρότητες, και με τον παπισμό, ο οποίος έχει σκοπό, προσδοκά, να υποκαταστήσει τον προτεσταντικό οικουμενισμό και να καθίσει ολοκλήρου της οικουμενιστικής κινήσεως ο παπισμός. Εδώ ευνοείται ο Πάπας από τον διεθνή σιωνισμό. Να γίνει αυτός πραγματικά το σύμβολο της ενότητος όχι μόνο προτεσταντών παπικών Ορθοδόξων, αλλά ολοκλήρου του κόσμου, όλων των θρησκειών, μέχρι και των Βουδιστών και των Ισλαμιστών. Δεν έχω χρόνο να σας υπενθυμίσω εκείνη την κατά το 1979, αν δεν αποτώ, με επίσκεψη του Πάπα στην Τουρκία, την απόπειρα δολοφονίας του Πάπα. Όλα αυτά είναι αποκαλυπτικά στοιχεία. Να επικαθίσει λοιπόν ο Πάπας επί του τρίποδος του σιωνιστικού, να ενώσει το σύμπαν, και την τελευταία στιγμή θα τραβήξουμε το σκηνάκι, θα συντρίψουμε και τον παπισμό, λέγει ο σιωνισμός, και θα καθίσει ο άρχον του κόσμου τούτου, ο Αντίχριστος. Συνοψίζον, λέγω ότι ο οικουμενισμός, είτε προτεσταντικός είτε παπικός, είναι δύο θλιβερές όψεις της εκοσμικεύσεως του χριστιανισμού. Εκοσμίκευσης σημαίνει χάσαμε την Αποκάλυψη και κάνουμε ένα σύστημα χριστιανικό, κοινωνικό, ανθρώπινο, υλικό, όπως είπα, για να περάσουμε καλά αυτή τη ζωή μας. Κατέλυσεν κάθε έννοια αυθεντίας. Αυθεντία σημαίνει δόγμα, θεία αλήθεια που δεν χωρά αμφισβήτηση. Και αρχίσει στον χριστιανισμό με ακραία θέση, την τοποθέτηση του χριστιανισμού, της Ορθοδοξίας μεταξύ όλων των άλλων αιρέσεων και ομολογιών.
Μία από όλες αυτές λοιπόν τις θρησκείες, μία από αυτές τις πίστεις, τις ομολογίες που σώζουν όλες, είναι και ο χριστιανισμός. Θα ήθελα να μου δείξετε καλύτερα την Ασσίζη, αν την έχετε. Με αυτή να τελειώσω. Αφήστε τα, αυτά θα τα δούμε άλλη ώρα. Ο οικουμενισμός, ο προτεσταντικός κυρίως, πολεμά και ζητεί να αφανίσει και να παραμερίσει την ορθόδοξον παράδοση, την δογματική διδασκαλία της Ορθοδοξίας και κυρίως το περί εκκλησίας δόγμα. Διακηρύττων ότι η Εκκλησία του Χριστού δεν υπάρχει, αλλά είναι κατατεθειμένη εις όλους και εις τους Ορθοδόξους. Η μη ύπαρξη όμως της Εκκλησίας εξυπακούεται και την ημί ύπαρξη του Θεού, όπως είπα προηγουμένως. Και ο παπικός οικουμενισμός ακολούθησε, όπως είπαμε, τέλος ο οικουμενισμός ως ολοκληρωτισμός και πανθρησκεία θέτει σε ίση μοίρα των χριστιανισμών προς πάσαν άλλην θρησκείαν. Το γενικό συμπέρασμα είναι ότι ο οικουμενισμός, το τι είναι οικουμενισμός θα δώσω τον λόγο, και με αυτό θα τελειώσω, θα δώσω τον λόγο στον διακεκριμένο καθηγητή του Πανεπιστημίου που τον χρησιμοποίησα, τις θέσεις του χρησιμοποίησε και προηγουμένως, τον κύριο Ανδρέα Θεοδόρου. Γράφει λοιπόν ο κύριος Θεοδόρου για τον οικουμενισμό, για την αίρεση αυτή. Λέγεται και γράφεται ότι ο οικουμενισμός είναι παναίρεσης. Προσωπικώς διαφωνώ. Δηλαδή, θα δείτε. Ο οικουμενισμός δεν είναι παναίρεσης, διότι, προσέχετε, λεπτά, πολύ σοβαρό, λέει κάτι πολύ σοβαρό, διότι δεν ασχολείται ειδικώς με τα δόγματα. Αιρετικός είναι ο κύριος που χαραχαράσει τα δόγματα. Ο οικουμενισμός τα έχει διαγράψει τελείως. Αυτό λέει ο καθηγητής. Τι να το ονομάσω αίρεση? Είναι κάτι πολύ περισσότερο, λέγει, από αίρεση ο οικουμενισμός. Είναι υπέρβαση των αιρέσεων. Τι σημαίνει υπέρβαση? Έχει βγει πιο πάνω από τις αιρέσεις. Εν τούτο ακριβώς ο οικουμενισμός είναι κάτι πολύ χειρότερο της παναιρέσεως. Αιρέσεις είναι εμφανής της Εκκλησίας εχθροί. Προς αυτάς μπορεί να αντιπαλέσει η Ορθοδοξία. Προς τον οικουμενισμό όμως, ο οποίος διεκδικεί για τον εαυτόν του τη γνησίαν μορφή και την ουσίαν της Ορθοδοξίας, μετά από όλα αυτά δηλαδή ισχυρίζεται ο οικουμενισμός ότι η Ορθοδοξία είναι αίρεσης και αυτά που διδάσκει αυτός είναι η Ορθοδοξία. Πώς να αντιπαλέσεις? Ο οικουμενισμός είναι εχθρός καταχθόνιος και ύπουλος. Αναβλύζει εκ των ένδων, κοπτόμενος δήθεν υπέρ του κάλους της Ορθοδοξίας. Αυτό λέγει. Να αποκαταστήσουμε την Ορθοδοξία, των Χριστών, την Εκκλησία. Σε αυτό ακριβώς έγκυται και ο εξ αυτού θανάσιμος κίνδυνος του οικουμενισμού. Ο οικουμενισμός είναι παγής και νόσος προς θάνατον. Δεν είναι πολύ καλή η εικόνα μας, αλλά εδώ προ 2 ετών να η έκφραση σε εκείνο του οποίου σας είπα προηγουμένως, ότι ο Πάπας πρέπει να τεθεί επικεφαλής ολοκλήρου της οικουμένης. Και εκεί βλέπουμε από παπικούς μέχρι προτεστάντες και από προτεστάντες μέχρι βουδιστάς και Ινδοϊστάς, μέχρι και τους μάγους, μέχρι και τους Εβραίους, σε μία συμπροσευχή. Για ποιο λόγο λέτε εσείς? Για την ειρήνη, αδελφοί μου. Για να περάσουμε καλά. Να μην γίνουμε θύματα της αφροσύνης, γιατί ο τεχνικός πολιτισμός και η πυρηνική αυτοκαταστροφή μας είναι αποτέλεσμα της αφροσύνης μας και του διαζυγίου που πήρε η ανθρωπότητα από τον Θεό. Φοβείται ο άνθρωπος, αλλά δυστυχώς δεν μπορεί να βρει την οδόν του και την βρίσκει σε ατραπούς, σε αδιέξοδα, όπως αυτό το οποίο βλέπετε στην οθόνη. Παράκλησης πριν ολοκληρώσω, μισό λεπτό έχω ακόμη εγώ. Αν προκύπτουν σοβαρές ερωτήσεις, σοβαρές παρατηρήσεις, προωθήστε εδώ να δώσω 1, 2, 3 απαντήσεις ή να τις μεταφέρω στην ανάγκη, γιατί έχω κάνει σαφώς κατάχρηση της αγάπης σας εδώ. Θα ήθελα όμως τις ερωτήσεις σας, τις παρατηρήσεις σας, τις υποδείξεις σας, διότι είναι έκφραση της αγάπης σας. Τις βλέπω σαν έκφραση της αγάπης σας. Δεδομένου ότι θα συνεχίσω την εργασία μου, την διάλεξη, την επομένη Κυριακή την ίδια ώρα. Σεβαστών λοιπόν ακροατήριων, ομίλησα με όση δύναμη ήχων δι' ένα θέμα που και πάλι τονίζω έπρεπε να ομιλήσει ένας πνευματοφόρος άνδρας. Ας μην θεωρηθεί ενώπιον του Κυρίου μας ως προπέτεια το ότι η ταπεινότης μου εισχολήθη με το θέμα ορθόδοξος εκκλησιολογία και αίρεσης του οικουμενισμού.
ομίλησα έχων επίγνωση της μικρότητός μου, αλλά η αγάπη μου προς την Μητέρα Εκκλησία, η αγάπη μου προς όλους εσάς με οδήγησε, με ενάγκασε καλύτερα να ανέλθω στο βήμα. Η Εκκλησία, η οποία σήμερα ατιμάζεται από ποιους? Όχι από τους προτεστάντες και παπικούς, από τους Σιωνιστάς και από τους Εβραίους και τους Χιλιαστάς. Αυτοί, αδελφοί μου, είναι γνωστοί εχθροί του Χριστού και της Εκκλησίας. Ατιμάζεται από ορθοδοξοσχήμους, όπως είπα, κληρικούς και θεολόγους, οι οποίοι ανεφόρων και ορίων υπετάγησαν και συνεμίγησαν πολλά άλλα, με ενάγκασαν να ομιλήσω. Η αλήθεια ότι η ελλαδική νεοημερολογητική εκκλησία συμμετέχει από το 1948 ως ενεργόν μέλος, ως ιδρυτικόν μέλος του Παγκοσμίου Συμβουλίου των Εκκλησιών, που όπως ακούσατε είναι ο εκφραστής, είναι το κέντρο, είναι η πηγή, είναι το διευθυντήριο, το στρατηγείο του οικουμενισμού. Το γεγονός λοιπόν αυτό ότι συμμετέχει ως ενεργόν μέλος και κυρίως ότι το νέο παπικό ημερολόγιο είναι απόλυτα συνδεδεμένο με τον οικουμενισμό, αυτά με εναγκάζουν να συνεχίσω με την χάρη του Θεού την προσεχή Κυριακή, την Δευτέρα ομιλία μου, η οποία έχει τίτλον «Νεοημερολογητισμός και Οικουμενισμός». Αχ, αδελφοί μου, το μήνυμα της αληθείας, αν περάσει σε μια ψυχή, θα σώσω κι εγώ λίγο την ψυχή μου από τις αμαρτίες μου. Το είπε ο Χριστός. Για μια ψυχή αξίζει κάθε θυσία. Δεν μετρώ πρόσωπα. Η αγωνία μου κάνει για την πληροφόρηση, για την αλήθεια, να γνωρίζουμε την αλήθεια. Αυτό μου οδηγεί να κάνω την έκκληση για να πληρωθεί και να δημιουργηθεί αδιαχώρητον στην αίθουσα. Ο Αναστάς Χριστός να ευλογήσει, ο σπόρος αυτός που καλός ή κακός, ταπεινός, δεν λέγω ότι είμαι μεγάλος ομιλητής, δεν είμαι τίποτα, απλώς οικονόμησε η χάρις του Θεού να γνωρίζω δύο πράγματα για να τα μεταφέρω. Αυτά λοιπόν που εσπάρισαν σήμερα να βλαστήσουν, να καρποφορήσουν και να έρθει η ευλογία του Θεού επάνω μας. Χριστός Ανέστη. Υπάρχει μία ερώτηση. Η ΕΟΚ τι είναι? Δεν είναι οικουμενισμός, απολύτως πολιτικός οικουμενισμός, καμία αμφισβήτηση. Καμία απολύτως αμφισβήτηση. Ο Ιερός Χρυσόστομος λέγει: δόγματα πονηρά φαύλων βίων διδάσκει και φαύλος βίος δόγματα πονηρά τίκτη. Οπωσδήποτε, αδελφοί μου, οπωσδήποτε. Γι' αυτό ακριβώς κατόρθωσε οι δυνάμεις του σκότους να μας κάνουν βιολογικές υπάρξεις. Και ξέρετε τι σημαίνει βιολογικές υπάρξεις? Να μην φιλοσοφείς, να μην έχεις αγωνίες, να μην σκέπτεσαι και μονάχα φαΐ και πιωτό. Και ακριβώς αφού είναι αυτός είναι ο σκοπός, οπωσδήποτε και τα δόγματα και οι σκέψεις, δηλαδή τα αποφθέγματά σου, τα ιδανικά σου θα είναι όμοια με αυτά. Δεν μας ενδιαφέρει. Κάποιος λέει μας ενόχλησε μια ομάδα απ' έξω, δεν μας πειράζει. Αγαπούμε και αυτούς που μας ενόχλησαν, διότι έτσι οι άνθρωποι μπορούμε να ικανοποιήσουμε όλους. Εδώ ο Θεάνθρωπος ήρθε επί της γης και τον εσταύρωσαν. Αν κάποιος μας περιήβρισε, ο Θεός να τον συγχωρήσει και να προσευχηθούμε για τον φωτισμό του. Χριστός Ανέστη!